Καρατζετίκη είναι από τις λίγες κτιστές εκκλησίες των μέσων Βυζαντινών χρόνων που έχουν διασωθεί στην Καπαδοκία. Ο αρχιτεκτονικός τύπος σταυροειδής με τρούλο και οι πωλήματα τοιχογραφιών τη χρονολογούν στα τέλη του 10ου, αρχές του 11ου αιώνα. Η εκκλησία είναι αφιερωμένη στον Άγιο Γεώργιο. Άγιος Γεώργιος. Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου στο Περίστρεμα εικονογραφήθηκε στα χρόνια 1283-1295. Το ζεύγος των δωρητών μαζί με τον Άγιο απεικονίζονται στο βορειοδυτικό τοίχο της εκκλησίας και η αναθηματική επιγραφή δίνει μια εικόνα της Καπαδοκίας της εποχής. Βλέπουμε το χωριό Μπελίσυρμα στο Περίστρεμα. Σελιμέ. Το χωριό βρίσκεται 25 χιλιόμετρα νότιο-ανατολικά του Αξαράη, στις όχθες του ποταμού Μελεντής, πάνω στο δρόμο που διέσχιζε διαγωνίως τη Καπαδοκία, το Σελιμέ ταυτίζεται με τη Σαλαβερίνα των οδηπορικών του 5ου-6ου αιώνα και την οχυρωμένη πόλη. Τα Βυζαντινά λαξευτά, μικρές εκκλησίες και ένα μεγάλο μοναστικό συγκρότημα μαρτυρούν τη σπουδαιότητά του στη Βυζαντινή εποχή. Βόρεια του σημερινού χωριού υψώνονται τεράστιοι κόνοι που μοιάζουν από μακριά με κολοσιαία γάλματα. Από αυτούς πήρε το Σελιμέ στα αραβοτουρκικά το όνομα Καριάτ Αλακνάμ, η πόλη των αγαλμάτων. Σελιμέ, οι υπόσκαφοι εικόνοι, τα λαξευμένα χριστιανικά μοναστήρια και ο μοναχικός σελτζουκικός τάφος συμπυκνώνουν το καπαδοκικό τοπίο στις ιστορικές του διακυμάνσεις. Το ιδιότυπο τοπίο και σχήμα του τουρμπέ, του οκταγωνικού τάφου με την κονική στέγη, ήρθε στη Μικρά Ασία από τα υψίπεδα της Κεντρικής Ασίας μαζί με τους Τουρκομάνους και ενσωματώνει αρμενικές αρχιτεκτονικές μορφές και ιρανικά πρότυπα. Ο άγνωστος δερβίσης που τάφηκε στο τουρμπέ του Σελιμέ γύρω στα μέσα του 13ου αιώνα έδωσε ένα στίγμα αγιότητος στο χώρο και συγκέντρωσε γύρω του τους τάφους νεότερων γενεών.
Χωριά του οροπεδίου, οι αγροτικές ασχολίες, η αγωνία για τα ζώα τους και την καλή σοδειά ένωναν σε κοινή μοίρα Έλληνες και Τούρκους μέχρι το 1924. Αυτή την ήρεμη συμβίωση θυμούνται ακόμη συχνά με νοσταλγία οι παλιότεροι από τους ντόπιους Τούρκους Καπαδόκες. Χιλιόμετρα από το Σελιμέ στην κοιλάδα του ποταμού, ο ταξιδιώτης συναντάει το χωριό Γιαπραχισάρ. Παντού τριγύρω υπάρχουν ερημωμένες λαξευτές εκκλησίες. Μια εντυπωσιακή λαξευτή πρόσωψη θα δούμε σε λίγο. Με τυφλές, πεταλόσχημες αψίδες, σημειώνει την είσοδο ενός μεγάλου βυζαντινού μοναστηριού. Στην αρχή του αιώνα μας, ο Ρώτα αναφέρει το χωριό με το όνομα Ιμπρασά και πιστεύει ότι είναι η αρχαία Ύμβρασος. Τα κτιστά σπίτια ανάμεσα στους κόνους έχουν αντικαταστήσει τις παλαιότερες τρογλωδυτικές κατοικίες. Σύμφωνα με την παράδοση, γύρω στα 150 χρόνια πριν από την ανταλλαγή, το χωριό εξισλαμίστηκε. Ο Μήλος όμως παρέμεινε κατά 30% ιδιοκτησία του παπά του χωριού, που αρνήθηκε να εξωμώσει και κατέφυγε στο Γκέλβερι. Στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ο μουσουλμάνος ιδιοκτήτης του Μήλου έστελνε δωρεάν σιτάρι στους απογόνους του παπά, διότι κάποτε ανήκαν στην ίδια οικογένεια. Χασάν Ντάγκ, ο καλούμενος Αργίας Βουνός από τους Βυζαντινούς ή Μικρός Αργέος, είναι το σημείο αναφοράς της δυτικής και νοτιοδυτικής Καπαδοκίας. Ονομάστηκε το βουνό του Χασάν από τον Τούρκο Χασάν, εμίρ της περιοχής τον καιρό των Σταυροφόρων. Από τον Γκέλβερι απλώνεται ο λαξευτός ερυπιώνας που βλέπουμε της Μεσαιωνικής Καρβάλης.
Σίλβερι, το σημαντικότερο χριστιανικό χωριό της περιοχής του Χασάν Ντάγκ, βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Στο βάθος διακρίνεται ο λόφος της ανάληψης με την ερυπωμένη εκκλησιά του 1895. Από την κορυφή του φαίνονται τα γειτονικά χριστιανικά χωριά Σίβρι Χισάρ, Κενάταλα και Χαλβαντερέ. Το λόφο της ανάληψης και το γκέλβερι χιονισμένο. Από την ανάμνηση του μεγάλου Καπαδόκη Ιεράρχη του Γρηγορίου του Νανζιαζινού. Το Γκέλβερι ταυτίζεται με την Καρβάλη που αναφέρει ο ίδιος στην επιστολή του προς τον Αυτοκράτορα Βαλεντινιανό. Η εκκλησία του Αγίου Γρηγορίου του Θεολόγου κτίστηκε σύμφωνα με την παράδοση από τον Αυτοκράτορα Θεοδόσιο και είναι ο πυρήνας γύρω από τον οποίο αναπτύχθηκε το Γκέλβερι. Ο ναός προϋπήρχε το 1807, αλλά στη σημερινή του μορφή κτίστηκε το 1839. Η επάνω γειτονιά του Γκέλβερι, σπίτια με πέτρινη αρχιτεκτονική, προεξοχή και θύρα που απηχεί σελτζουκικά πρόπυλα, η συνοικία και η κρίνη των Ανδρεάδιδων, βλέπουμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας.